Ουρουγουάη, Νότια Αμερική, καλοκαίρι του 1930. Θεατές και ομάδες από όλο τον κόσμο καταφθάνουν για ένα παγκόσμιο γεγονός που δεν είχε ξαναγίνει. Το πρώτο παγκόσμιο κύπελλο ποδοσφαίρου. 100.000 άνθρωποι πλημμύρισαν το νέο στάδιο του Μοντεβιδέο. Το μεγάλο αυτό πλήθος είναι μέρος ενός νέου φαινομένου των μαζικών σπορ. Τον 20ο αιώνα η άθληση γίνεται κάτι παραπάνω από ένα απλό παιχνίδι. Γίνεται επιχείρηση και επικεντρώνεται στο εθνικό γόητρο. Ο ενθουσιασμός και το πάθος που φέρνει ο αθλητισμός στη ζωή των ανθρώπων το εκμεταλλεύονται όλο και περισσότερο. Αθλητικός πυρετός. Ο αθλητισμός ήταν ακόμα σε ένα αθώο στάδιο όταν διενεργήθηκαν οι Ολυμπιακοί Αγώνες στο Λονδίνο 20 χρόνια νωρίτερα, το 1908. Αυτός που ηγείται του μαραθωνίου ζαλίζεται και λιποθυμά λίγο πριν τον τερματισμό. Όμως οι διαιτητές είναι αρκετά καλοί ώστε να τον σηκώσουν και να τον κρατήσουν μέχρι την τερματική γραμμή. Η τοξοβολία ήταν ένα από τα λίγα γυναικεία αθλήματα. Δεν υπήρχε ο κίνδυνος της σωματικής επαφής. Οι Ολυμπιακοί Αγώνες ήταν ακόμα ένα παιχνίδι για τους πρικισμένους ερασιτέχνες. Δεν είχε σημασία πόσοι θεατές παρευρίσκονταν. Όμως πίσω από την αυροφροσύνη των ερασιτεχνών υπήρχαν ήδη σημάδια για τους σκληρούς χρόνους που θα ακολουθούσαν. Στον αγώνα για επικράτηση, οι Αμερικανοί κατηγόρησαν τους Άγγλους πως έκλεψαν γιατί η ομάδα τους φορούσε αθλητικά παπούτσια με καρφιά. Το 1908 ήταν οι πρώτοι Ολυμπιακοί Αγώνες στους οποίους οι διαγωνιζόμενοι συμμετείχαν ως μέλη εθνικών ομάδων και όχι ατομικά. Σύντομα ο εθνικός ανταγωνισμός, η παρότρινση για νίκη και ο επαγγελματισμός που ακολούθησε θα άλλαζαν τον αθλητισμό. Όταν τα στρατεύματα επέστρεψαν το 1918, ο κόσμος άλλαζε γρήγορα. Στην Αμερική επέστρεψαν στην πολιτική ζωή, όπου οι μισθοί ήταν υψηλότεροι. Και με τη μείωση του εργασιακού ωραρίου οι άνθρωποι είχαν περισσότερο ελεύθερο χρόνο. Στην Ευρώπη το πιο γρήγορο αναπτυσσόμενο επαγγελματικό άθλημα ήταν η ποδηλασία, η οποία έδωσε μια πρωτόγνωρη συγκίνηση στους κατοίκους των πόλεων και των χωριών. Ο γύρος της Γαλλίας ξεκίνησε στην αλλαγή του αιώνα και ο ρυθμός των συμμετεχόντων ποδηλατών αυξανόταν τόσο γρήγορα όσο και τα χρήματα του βραβείου. Στη Γαλλία το λεβέλο ήταν ο βασιλιάς, όμως οι άνθρωποι παρακολουθούσαν αθλήματα όλων των ειδών. Στη Βρετανία το τένις προσέλκυσε όλο και περισσότερους της μεσαίας τάξης. Η δημοσιότητα μέσω του τύπου μετέτρεψε τους αθλητές σε εξέχουσες προσωπικότητες, παρότι ήταν ακόμα ερασιτέχνες. Η 20χρονη Σουζάν Λογκλέν ήταν το μεγαλύτερο αστέρι του τένις. Ήθελαν τόσοι πολλοί να τη δουν, έτσι ώστε όλα τα παιχνίδια της παίζονταν σε κεντρικό γήπεδο. Η Λαγκλέν πρόσθεσε ένα νέο συστατικό στην παρακολούθηση ενός αθλήματος το 1920, την σεξουαλική ελκυστικότητα. Έβγαλε τον κορσέ της και άλλαξε για πάντα την εικόνα του αγωνίσματος. Τελικά έγινε επαγγελματίας και έβγαλε μια περιουσία μέσω της δημοτικότητάς της. Ως πλήρης εμπορική μέθοδος αποδείχθηκε γρήγορα η πυγμαχία. Το 1921 ένας καυγάς στην Αμερική έδειξε πόσα πολλά χρήματα μπορούν να αποκτηθούν από την αναπτυσσόμενη όρεξη του κοινού. Ένας καυγάς σε ένα μπαρ της Αμερικανικής Δύσης μεταξύ του Τζακ Ντέμψι, ο οποίος ξεκίνησε καυγά με τον Γάλλο ήρωα πολέμου George Carpenter. Ο Τεξ Ρίγκαρντ, ο διοργανωτής, βρήκε υποστηρικτές ώστε να ανεβάσει το στοίχημα στο ανήκουστο ποσό του $500,000 για το παγκόσμιο πρωτάθλημα βαρέων βαρών. Κανένα υπάρχον στάδιο δεν ήταν τόσο μεγάλο για τους πελάτες που χρειαζόταν ο Ρίγκαρντ ώστε να αποδώσει ο αγώνας.
Έτσι έχτισε το δικό του στο ένα χωράφι του Νιου Τζέρσεϊ για να χρησιμοποιηθεί μόνο μία φορά. Ο διοργανωτής χρησιμοποίησε τον τύπο όπως δεν είχε κάνει κανείς στο παρελθόν. Κατάφερε να οδηγήσει τους δημοσιογράφους σε μια φρενίτιδα δημοσιότητας για τον αγώνα του αιώνα. Ειδικά τρένα έφερναν τα πλήθη. Ανάμεσά τους ήταν και ένας ντόπιος χασάπης και ο 12χρονος βοηθός του, ο Τζον Λιγκόρι. Πριν από 2 εβδομάδες μου είχε υποσχεθεί πως θα με πήγαινε στον αγώνα. Και ήμουν πολύ ενθουσιασμένος. Ξέρετε τι εννοώ. Μέχρι τότε δεν είχα πάει ποτέ σε κάποιον αγώνα. Όλη η διαφήμιση είχε αποδώσει. Τα εισιτήρια του αγώνα έφτασαν την τιμή των $50, η μεγαλύτερη τιμή που υπήρξε ποτέ. Περίμεναν πολύ κόσμο και έτσι και έγινε. Το στάδιο ήταν γεμάτο. Οι άνθρωποι έλεγαν: «Θεέ μου, αν το κτίριο αυτό καταρρεύσει, θα είναι καταστροφικό». 90.000 άνθρωποι σε ένα ξύλινο στάδιο. Κάθε φορά που σηκώνονταν για να ζητοκραυγάσουν, το κτίριο τρανταζόταν λίγο. Τελικά ο αγώνας του αιώνα ήταν ένα σπουδαίο θέαμα, αλλά μικρό σε διάρκεια. Ο αγώνας κράτησε μέχρι τον 4ο γύρο, όταν ο Καρπόντιερ βγήκε νοκάουτ. Η επιτυχής διαφήμιση για τον αγώνα του Ντέμψι ήταν το μαζικό σπορ στην πιο πρόσφατη μορφή του. Κέρδισε εκατοντάδες χιλιάδες δολάρια και πρόσφερε ένα ακαταμάχητο θέαμα στο κοινό. Στο κέντρο του γηπέδου ήταν ο Ντέμψι, ο ήρωας που από το τίποτα ανέβηκε στον πλούτο και στη δόξα. Ήταν ένα αμερικάνικο όνειρο. Στη Βρετανία, μετά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, οι προοπτικές για μεγάλα αθλητικά θεάματα με ακριβή τιμή εισιτηρίου δεν ήταν υποσχόμενες. Οι άνθρωποι δεν είχαν πολλά χρήματα ώστε να τα σπαταλήσουν στα αθλήματα ή σε οτιδήποτε άλλο. Ο Μπίλι Οντόνελ δούλευε στο Λίβερπουλ. Αθλιότητα, αρρώστια, άσχημες μέρες, παράσιτα. Ήταν τρομερό. Πώς μπορούν να τις λένε καλές μέρες? Όμως για τους περισσότερους εργαζόμενους υπήρχε ένα φωτεινό σημείο της εβδομάδας, το ποδόσφαιρο. Το 1900 υπήρχε μόνο μια χούφτα επαγγελματικών ομάδων. Μέχρι το 1920 υπήρξαν πάνω από 80. Το άθλημα αυτό είχε γίνει ένα απαραίτητο κομμάτι της ζωής πολλών ανθρώπων. Το ποδόσφαιρο ήταν απλά ποδόσφαιρο στο Λίβερπουλ, τίποτα παραπάνω. Ανυπομονούσαμε να έρθει το Σάββατο. Ένας εργαζόμενος άντρας, αν δούλευε, θα σταματούσε το ρολόι του το μεσημέρι του Σαββάτου. Πιθανόν θα γευμάτιζε, θα συναντούσε τους φίλους του. Είτε θα περπατούσε ή θα πήγαινε με το τραμ. Θα έφτανε εκεί περίπου κατά τις 3 παρατέταρτο. Έτοιμος για το σφύριγμα της έναρξης. I do like to see a game of football on Sunday afternoon come round. Big blue rain when they break away. Football was so important. Το ποδόσφαιρο ήταν πολύ σημαντικό για όλους. Το κυρίως θέμα συζήτησης ήταν το ποδόσφαιρο. Όταν πήγαινες στη γωνιά του δρόμου ή οπουδήποτε, αν δεν μιλούσες για το ποδόσφαιρο, τότε γιατί άλλο θα μιλούσες? Και συναντιόμασταν εκεί κάθε Σάββατο. Και αν κάποιος ελιπερωτούσαμε πού είναι ο τάδε, δεν ξέραμε καν τα ονόματά τους. Τους ξέραμε μόνο σαν Τζακ ή Τζόρτζ. Πού είναι ο Τζόρτζ? Μάλλον θα είναι άρρωστος. Έλειπαν, βλέπεις. Αυτό γινόταν σε όλη τη διάρκεια του κυπέλου.
Κάτω από όλες τις καιρικές συνθήκες τους έβρισκε στιβαγμένους στα πεζούλια. Οι σύλλογοι θεωρούσαν δεδομένους τους οπαδούς που πλήρωναν στην πύλη και δεν ξοδεύονταν για να τους κάνουν να είναι άνετα. Δεν μπορούσες να γυρίσεις από την τουαλέτα. Κάποιοι από αυτούς έπειτα από μερικά ποτά έκαναν χωνή μια εφημερίδα και την έβαζαν, ξέρεις πού, ώστε να μην πιτσιλίσουν τους άλλους. Ήσουν τυχερός αν καθόσουν στις ψηλότερες θέσεις ή αν φόραγες ψηλές μπότες. Ιδάλλως περπατούσες σε υγρά που έφταναν μέχρι τον αστράγαλο. Ήταν ανυπόφορο. Το αίσθημα της κοινότητας, το οποίο έδαινε τους υποστηριχτές, ήταν σχεδόν φιλετικό. Ένωνε τους συλλόγους των μικρών πόλεων και έφερνε ένθερμους διαχωρισμούς στις μεγάλες πόλεις με τις αντίπαλες ομάδες. Ο Σίντνεϊ Γκάρντνερ υποστήριζε την West Ham United, μία από τις 11 μεγαλύτερες ομάδες του Λονδίνου. Αγόρασε ένα καπέλο και ένα κασκόλ με τα χρώματα της West Ham και αυτό ήταν ο εξοπλισμός μας. Και ένα από τα τραγούδια που συνηθίζαμε να λέμε ήταν ο ύμνος της West Ham. Συνέχεια φυσάω φούσκες στον αέρα. Φτάνουν τόσο ψηλά. Ακουμπούν σχεδόν τον ουρανό. Τους αρέσουν τα όνειρά μου. Σβήνουν και χάνονται. Η επιτυχία πάντα κρύβεται. Έψαξα παντού. Πάντα φυσάω φούσκες. Όμορφες φούσκες στον αέρα. Αστείο είναι, έτσι. Το 1923 η ομάδα του Σίντνεϊ Γκάρντνερ έφτασε μέχρι τον τελικό του κυπέλου για να αντιμετωπίσει την Bolton στο καινούριο στάδιο που χτίστηκε στο Wembley, στο βορειοανατολικό Λονδίνο. Έχοντας όλο και περισσότερους οπαδούς στο ποδόσφαιρο, το Wembley σχεδιάστηκε με τέτοιον τρόπο ώστε να χωράει 127.000 θεατές. Για να είναι προετοιμασμένοι για αυτό το μεγάλο αριθμό θεατών, οι μηχανικοί δοκίμασαν τις κερκίδες με σάκους γεμάτους άμμο. Έπειτα κάλεσαν ομάδες εργατών για να αναπαραστήσουν τα τινάγματα και τις δονήσεις που δημιουργούνται από ένα πλήθος που ζητοκραυγάζει. Όμως το στάδιο και πάλι δεν ήταν αρκετά μεγάλο. Την ημέρα του τελικού κατέφθασαν 200.000 θεατές. Μεταξύ των οπαδών της West Ham που ήλπιζαν να μπουν ήταν και ο 18χρονος τότε Σίντνεϊ Γκάρντνερ. Όταν πλησιάζαμε το Wembley, οδεύαμε προς τις κεντρικές πύλες και στην κυριολεξία υπήρχαν χιλιάδες άνθρωποι εκεί. Τότε τους ακούσαμε να λένε πως κλείσανε τις πύλες. Και ξαφνικά ένα σπρώξιμο από πίσω και οι φράχτες έπεσαν. Στην κυριολεξία πηδούσαν πάνω από εμπόδια στα οποία πολλοί έπεσαν. Ένας φίλος μου παραλίγο να πνιγεί. Φορούσε γραβάτα και πιάστηκε κάπου στην περιστροφική πόρτα, και όταν αυτή έσπασε ενώ σπρώχναμε, αυτός πνιγόταν. Όμως η γραβάτα του ευτυχώς σκίστηκε. Τι να πει κανείς. Οι σκηνές στο Wembley ήταν μια χαοτική ένδειξη για τον πυρετό των μαζικών σπορ που είχε κατακλείσει τον κόσμο. Καθώς έπεσαν τα τυχώματα, το πλήθος που βρισκόταν έξω ξεχύθηκε στον αγωνιστικό χώρο. Πριν ξεκινήσει το παιχνίδι, οι έφυποι αστυνομικοί έπρεπε να τους απομακρύνουν από εκεί. Ήταν η μεγαλύτερη απόδειξη για το πόσο δημοφιλές είχε γίνει το ποδόσφαιρο. Khan trying to hit away from Dean and pushes Dean
Το 1920 εκατομμύρια ακόμη προσελκύστησαν από τα αθλήματα, καθώς μπήκε το ραδιόφωνο στα σπίτια των ανθρώπων. Για να παρακολουθούν το ποδόσφαιρο οι ακροατές, το BBC διέρεσε το γήπεδο σε αριθμημένα τετράγωνα που εκφωνούνταν κατά τη διάρκεια της αναμετάδοσης. Marshall clears. Oh, dear Marshall, taking a flying, last despairing crash on the... Μια ολόκληρη επιχείρηση στήθηκε στο άθλημα αυτό και επέφερε αρκετά χρήματα. Πουλούσαν ποδοσφαιρικά βιβλία, ειδικά περιοδικά, κόμιξ και παιχνίδια. Και ενώ οι περισσότερες μορφές τζόγου απαγορεύονταν ακόμα, υπήρξε κάποιος άλλος λόγος για να παρακολουθείς τα αποτελέσματα. Το προπό. Είναι κατά πολύ η πιο καινούργια και πιο προσοδοφόρα επιχείρηση. Είναι ο τζόγος των αγώνων. Εβδομαδιαίως 3 εκατομμύρια Βρετανοί έχουν την ευκαιρία με 6 πένες να προβλέψουν τον νικητή. Καθώς χιλιάδες άνθρωποι ανακαλύπτουν πως με τόσα χρήματα, όσο κοστίζει ένα γραμματόσημο, μπορούν να έχουν μια καλή πίστοση, η βιομηχανία ανεβαίνει αλματωδώς. Ακόμα και οι κυβερνήσεις κερδοφορούν από ένα θεσμό που προσπάθησαν να αποτρέψουν. Καθώς τα ταχυδρομεία ακμάζουν κάτω από έναν πρωτοφανή κατακλυσμό από ταχυδρομικές επιταγές, εκατομμύρια τόνοι αλληλογραφίας τη μέρα. Στις Ηνωμένες Πολιτείες το άθλημα του baseball προωθήθηκε με μεγάλη δραστικότητα. Ειδικοί ενδεικτικοί πίνακες μεταδίδουν την έξαψη στους αγώνες του baseball και στον ετήσιο τελικό του εθνικού σπορ σε όλη τη χώρα. Οι Αμερικάνοι μαθαίνουν baseball από την παιδική τους ηλικία. Ο Bill Weber μεγάλωσε με αυτό το άθλημα. Έμοιαζε με baseball και αυτό παίζαμε όλο το καλοκαίρι. Δεν παίζαμε επαγγελματικά, δεν είχαμε σπόνσορες. Κερδίζαμε τα χρήματα, φέρναμε τις δικές μας μπάλες και ρόπαλα. Οι γονείς μας αγόραζαν τα γάντια. Το baseball ήταν το παιχνίδι μας και όλα τα παιδιά είχαν τους δικούς τους ήρωες. Και θεωρούσαμε πως ήμασταν πολύ τυχεροί αν σε κάποια ειδική περίσταση μας πήγαιναν να δούμε κανέναν αγώνα. Λάτρευα τον τρόπο που περπατούσαν αυτοί οι άνθρωποι. Λάτρευα τον τρόπο που κουνούσαν το ρόπαλο. Ήμουν μαγεμένος με τη χάρη και τις κινήσεις τους, καθώς χτυπούσαν και πέταγαν την μπάλα. Όλα αυτά μαζί ήταν μια πολύ καλή εμπειρία. Το baseball δυνάμωσε από το 1870 όταν δημιουργήθηκαν οι πρώτες επαγγελματικές ομάδες. Το 1920 οι ιδιοκτήτες άρχισαν να προσαρμόζουν έτσι το παιχνίδι, ώστε να προσελκύσουν περισσότερους θεατές συμπεριλαμβανομένων και των γυναικών. Προσπαθούσαν να κάνουν τις γυναίκες να ενδιαφερθούν για το baseball και τα κατάφεραν. Και πιστεύω πως η ατμόσφαιρα σε ένα παιχνίδι ήταν πάρα πολύ συναρπαστική. Είχες μεγάλες στιγμές που ζητοκράβγαζες. Μπορούσες να πεις σχεδόν ό,τι ήθελες. Ποτέ δεν άκουγες κάτι το οποίο ήταν πολύ πρόστιχο. Θα μπορούσες να πεις στο διαιτητή αλήτη. Η Άννα Φρόιτ και οι αδελφοί της μεγάλωσαν κοντά στο στάδιο των Γιάνκις στη Νέα Υόρκη. Πηγαίναμε στους αγώνες πιο συχνά από ό,τι στο κινηματογράφο. Και με αυτόν τον τρόπο μας τιμωρούσαν. Η χειρότερη τιμωρία μου ήταν να μου πούν πως δεν μπορούσα να πάω σε κάποιον αγώνα. Μία επιδεξιότητα του αγωνίσματος ήταν αυτή που προσέλκυσε τους περισσότερους θεατές. Οι παίκτες που μπορούσαν να κάνουν ένα δυνατό χτύπημα μέχρι τις κερκίδες, έπειτα να τρέξουν γύρω από 3 βάσεις και να γυρίσει πίσω στη θέση του, κάνοντας home run. Και οι ιδιοκτήτες φρόντισαν να βεβαιωθούν πως αυτό θα γίνεται πιο συχνά τώρα, εισάγοντας μια πιο σκληρή μπάλα. Ένας παίκτης βάσισε την υπόλοιψή του στα χτυπήματά του και έγινε θρύλος στα 1920 και 1930. Είναι ο Babe Ruth. If 2 men are on base, don't throw near the plate, for if you do, he'll knock it about a mile. And if the pitcher throws one across the plate, he's a home run guy with a smile. Ο Ρουθ ήταν το ορφανό που έδωσε το χέρι στους μεγάλους και κέρδισε περισσότερα χρήματα από αυτούς.
Ήταν ο πιο δημοφιλής ηρώας στη νέα εποχή των αθλητικών ιντερμάτων. Ο Ρουθ ήταν λέμαργος και πότης. Όμως τα πρόδειλα ελαττώματά του τον έκαναν ακόμα πιο αγαπητό στους θαυμαστές. Όταν οι Γιάνκις πήραν τον Μπιλ Γουέρμπερ ως νεαρό επαγγελματία, σύντομα αυτός είχε μια προσωπική εμπειρία από το μύθο. Κάποια στιγμή ήμουν στο μπάνιο και έπεφτε το ζεστό νερό στο πρόσωπό μου και γελούσε. Έπεφτε στους ώμους μου, στα χέρια μου και στο στομάχι, με το σαπούνι και όλα αυτά, και κάποια στιγμή ένιωσα ένα ζεστό ριάκι στο κέντρο της πλάτης μου. Αναρωτήθηκα πώς γίνεται να είναι πιο ζεστό αυτό. Γύρισα και είδα τον Ρουθ να χρησιμοποιεί το κέντρο της πλάτης μου ως ουρητήριο. Γύρισα και αυτός το ευχαριστιόταν. Και έτσι το μόνο που μπορούσα να κάνω ήταν να νιώσω καλά, γιατί φαινόταν πως γινόμουν αποδεκτός. Στο κρίκετ της Αγγλίας, οι επαγγελματίες κέρδιζαν πολύ λιγότερα και είχαν διαφορετικό στυλ. Ο μεγάλος Τζακ Χόμπς ήταν μετριοπαθής και ντροπαλός σχετικά με τη φήμη του. Παίζοντας για τη Σάρεϊ και την Αγγλία, ο Χόμπς έσπασε όλα τα ρεκόρ του κρίκετ και έγινε είδωλο. Αμέσως μετά το χτύπημα φεύγαμε όλοι. Παίζαμε κρίκετ στους δρόμους, έχοντας τον τοίχο ως φράκτη. Όμως το δικό μας παιχνίδι θα τέλειωνε και όλοι θα τρέχαμε να δούμε τον Τζακ Χόμπς να παίζει. Ερχόντουσαν χιλιάδες άνθρωποι αν ήταν να χτυπήσει. Κόστιζε 6 πένες για να μπεις μετά το διάλειμμα και να κάτσεις στο γήπεδο. Ήμασταν στριμωγμένοι και φυσικά τότε δεν υπήρχαν κερκίδες. Υπήρχαν απλά ξύλινα παγκάκια χωρίς πλάτη και ήταν πολύ άβολα. Όμως δεν μας πείραζε ιδιαίτερα γιατί ήμασταν πολύ συνεπαρμένοι. Πότε όταν τέλειωνε ο αγώνας, τρέχαμε να τον ακουμπήσουμε στην πλάτη. Και αυτό ήταν πολύ σπουδαίο για μας. Όταν πήγαμε σπίτι, λέγαμε στους γονείς μας πως τον ακουμπήσαμε στην πλάτη. Ο πιο δημοφιλής τρόπος για να έρθουν πιο κοντά στους θεούς τους ήταν με το να μαζεύουν κάρτες, τις οποίες προμηθεύονταν με κάθε πακέτο τσιγάρων, καθώς οι καπνοβιομηχανίες χρησιμοποιούσαν το ενδιαφέρον για τα αθλήματα ώστε να προωθήσουν τις πωλήσεις τους. Μέχρι εκείνη τη στιγμή το κρίκετ παίζονταν στη Βρετανική Αυτοκρατορία, στην Καραϊβική και στην Ινδία. Και άρχισε να ριζώνει και στην Αυστραλία. Σου λέω πως δεν είμαι έτοιμος και δεν θα βγω. Βγες αυτή τη στιγμή, ιδάλλως θα σε απολύσω. Στα τακτικά παιχνίδια κατά την άσες της Αγγλίας, οι Αυστραλοί παρήγαγαν μία διαδοχή δικών τους ηρώων. Κανείς δεν είχε μεγαλύτερη επιρροή από έναν έξυπνο νεαρό παίκτη από την Νότια Ουαλία. Now is it Amy Johnson or little Mickey Mouse? No, it's just a country lad who's bringing down the house, and he's our Don Bradman. Now I ask you, is he any good? Our Don Bradman, every Aussie dips his lid to you. Η Άσες έγινε πολύ σημαντική το 1932, καθώς η αγγλική ομάδα εισήγαγε αντιφατικές τακτικές για να προσπαθήσει και να αντιμετωπίσει τον Μπράντμαν. Ξεκίνησαν για την Αυστραλία έχοντας ένα σχέδιο. Ο Τζάρντιν, ο Άγγλος αρχηγός, σκόπευε να εκμεταλλευτεί την ταχύτητα ρήψης ενός από τους παίχτες του Χάρολντ Λάρουντ, πρώην μεταλλορύχου. Όταν πήγαμε στην Αυστραλία, δεν ξεχνούσαμε τις ευχές εκείνων που είχαν την καλοσύνη να έρθουν να μας αποχαιρετήσουν και ελπίζω να κάνουμε αυτό που προσδοκούν, να γυρίσουμε νικητές.
Σε ένα αγώνισμα που καμαρώνει για την αρχοντιά του, ο Τζάρντιν έκανε μια αδιάλακτη προσέγγιση της νίκης. Οι μέθοδοι του επέφεραν ένα νέο διαχωρισμό στο δημοφιλές άθλημα. Σάββατο 15 Ιανουαρίου 1933, στο τρίτο ημίχρονο του αγώνα Αγγλίας-Αυστραλίας, το απίστευτο πλήθος των 50.000 οπαδών του κρίκετ φωνάζουν σαν να τους σκοτώνουν. Ο καπετάνιος Ντάγκλας Τζάρντιν έφερε τα τρία μεγάλα του όπλα, τους Λάργουτ, Άλαν και Μπόαστ, για να πιέσουν τον Αυστραλό. Τους έριξαν χαμηλά στον μπάσαλο του τέρματος. Ο Λάργουτ πετά την μπάλα με 144 χιλιόμετρα την ώρα. Εκείνο που σώκαρε τον κόσμο σχετικά με τον Λάργουτ ήταν ότι στόχευε στο σώμα του Αυστραλού και όχι στο τέρμα. Ο Μπράντον δυσκολεύτηκε και αυτό ήταν μόνο η αρχή. Η χτυπάση χτυπιέσε και ο Αυστραλός αρχηγός, ο Μπίλι Γουτφουλ, χτυπήθηκε. Στους θεατές ήταν ο 18χρονος Σεστάρ. Αυτόν που κατηγορούσαν περισσότερο ήταν τον Τζάρντιν. Το πλήθος του πετούσε φλούδια από πορτοκάλια και διάφορα τέτοια. Ήταν τόσο άσχημο που αναγκάστηκε να πάει πίσω στη θέση του. Η διαμάχη τράβηξε πέρα από τα όρια του γηπέδου. Οι πολιτικοί πήραν μέρος στη φασαρία. Το εμπόριο μεταξύ Αγγλίας και Αυστραλίας απειλείτο, καθώς το άθλημα αυτό άναψε τα αίματα. Η ατμόσφαιρα έγινε εκρηκτική, ηλεκτρισμένη. Αν υπήρχε έστω ένας που να περνούσε το φράχτη, θα μπορούσαμε να είχαμε μια πολύ άσχημη εξέλιξη. Η έχθρα που δημιουργήθηκε περιγράφηκε πολύ σωστά στο τηλεγράφημα που έστειλε ο Αυστραλός υπεύθυνος ασφαλείας στη Βρετανική Ομοσπονδία Κρίκετ. Έγραφε: «Το να ρίχνεις την μπάλα πάνω στον αντίπαλο προϋποθέτει ότι θα πάρεις τέτοιες διαστάσεις ώστε να δημιουργήσει φασαρίες στην καλή έκβαση του παιχνιδιού. Κατά τη γνώμη μας αυτό είναι αντιαθλητικό και αν δεν σταματήσει αμέσως είναι πολύ πιθανό να διαταράξει τις φιλικές σχέσεις που υπάρχουν μεταξύ Αυστραλίας και Αγγλίας». Θα μπορούσε να σήμαινε το τέλος του κρίκετ. Ακόμα θεωρούν πως ήταν ύπουλο. Ίσως και να ήταν κατά κάποιον τρόπο. Όμως και πάλι πάντα χρησιμοποιείται κάποια τακτική για την απόκτηση της νίκης. Καθώς το ποδόσφαιρο διαδίδεται στον κόσμο, δημιουργεί τους δικούς του οπαδούς και αντιπάλους. Ήταν αυτό που πεζόταν και που το παρακολουθούσαν σε περισσότερες χώρες από οποιοδήποτε άλλο άθλημα. Στην Ευρώπη, οι αθλητικές εφημερίδες είχαν μεγάλη κυκλοφορία με την κάλυψη του αθλήματος. Οι αναγνώστες της ιταλικής εφημερίδας Gazzetta dello Sport ακολουθούσαν ομάδες, πολλές εκ των οποίων ανήκαν σε μεγάλες εταιρείες. Στη Γαλλία διάβαζαν για τις δύο μεγάλες ομάδες του Παρισιού και για πολλές άλλες. Η εβδομαδιαία εφημερίδα της Γερμανίας λεγόταν Der Kicker. Το άθλημα του λαού ξεπέρασε τα εθνικά εμπόδια. Στις πόλεις της Νότιας Αμερικής απορροφήθηκαν από το ποδόσφαιρο με μεγαλύτερο ζήλο από οπουδήποτε αλλού, τροφοδοτώντας το εθνικό πάθος. Η Ουρουγουάη πλούτιζε με την πώληση βοδινού κρέατος. Όταν πήγαν οι Βρετανοί για να φτιάξουν το σιδηρόδρομο, έφεραν και το ποδόσφαιρο. Τα παιδιά των Άγγλων έφεραν τις πρώτες μπάλες, παπούτσια και στολές. Ήταν μια καινοτομία. Οι άνθρωποι το ονόμαζαν παιχνίδι των τρελών Άγγλων, γιατί φορούσαν σορτσάκια. Ήταν πολύ περίεργα σορτσάκια. Τα ντόπια παιδιά τους κοίταζαν. Άρχισαν να μιμούνται τους παίχτες. Άρχισαν να πιστεύουν πως μπορούσαν να παίξουν καλύτερα. Ο Ντιέγκο Λουσέρο ξεκίνησε να παίζει μικρός και έγινε επαγγελματίας. Στις μέρες του, το ποδόσφαιρο άρχισε να κατακλείζει όλη την Νότια Αμερική.
αναπτύχθηκε μεγάλος ανταγωνισμός μεταξύ της Ουρουγουάης, μιας μικρής χώρας με μόνο 2 εκατομμύρια κατοίκους, και τη μεγαλύτερη γειτονική χώρα, την Αργεντινή. Οι διεθνείς αγώνες μεταξύ της Αργεντινής και της Ουρουγουάης ήταν μεγάλες κοινωνικές μαζόξεις. Οι γυναίκες ερχόντουσαν καλοντημένες. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, οι υπουργοί και πάει λέγοντας. Ήταν ένα πραγματικό διπλωματικό γεγονός. Οι Ευρωπαίοι γνώριζαν λίγα για τον παλικαρά της Ουρουγουάης, μέχρι που τους κατέπληξε όλους κερδίζοντας 2 φορές το χρυσό μετάλλιο στους Ολυμπιακούς τη δεκαετία του 1920. Το εθνικό τους φρόνημα συνδεόταν όλο και περισσότερο με την επιτυχία τους στο ποδόσφαιρο. Έφερε τιμή στη χώρα και μεγάλο ωφέλη. Οι άνθρωποι σε όλο τον κόσμο άρχισαν να κοιτάζουν στο χάρτη για να δουν πού βρίσκεται η Ουρουγουάη. Αναμφίβολα αυτό που έκαναν οι ποδοσφαιριστές ήταν σπουδαίο για τη χώρα μας. Η σπουδαία ακολουθία για τη συνέχιση του ποδοσφαίρου στην Νότια Αμερική ισχυροποιήθηκε όταν η Ουρουγουάη κατάφερε να αναλάβει να διοργανώσει το πρώτο παγκόσμιο πρωτάθλημα κυπέλλου το 1930. Οι Ουρουγουανοί έφτιαξαν αμέσως ένα ολοκαίνουργιο στάδιο. Οι Άγγλοι, ιδρυτές αυτού του μοντέρνου αθλήματος, περήφανα και αλαζονικά μποϊκοτάρισαν το κύπελλο. Όμως 13 εθνικές ομάδες έφτασαν. Και αυτό που είχε περισσότερο σημασία στο Μοντεβιδέο ήταν οι τοπικές αντιζηλίες. Μήνες μόνο πριν το πρωτάθλημα, η Αργεντινή κέρδισε την Ουρουγουάη και αυτοανακηρύχθηκαν παγκόσμιοι πρωταθλητές. Ο Ντίνο Βιέρα, ένας Ουρουγουανός προπονητής, θυμάται την οργή που προκλήθηκε από αυτή την υπόθεση. Ήταν κήρυξη πολέμου. Το πρωτάθλημα εξελίχθηκε μέσω ενός ψυχολογικού πολέμου μεταξύ Ουρουγουάης και Αργεντινής. Οδήγησε στην κατάρρευση των διπλωματικών σχέσεων μεταξύ των 2 χωρών. Η κορύφωση έφτασε στον τελικό, όπου οι 2 γειτονικές χώρες της Νότιας Αμερικής αναμετριόντουσαν για το παγκόσμιο πρωτάθλημα όχι σαν ομάδες, αλλά σαν χώρες. Γύρω από το στάδιο υπήρχε ένα μεγάλο πλήθος ανθρώπων που δεν μπορούσαν να μπουν. Υπήρχε πολλή αστυνομία. Επικρατούσε κλίμα πραγματικού πολέμου, ένας ποδοσφαιρικός πόλεμος. Ήταν απέσιο, μια διαμάχη. Σκληρό. Ο αγώνας ήταν μια μάχη. Στο πρώτο ημίχρονο χάναμε 2-1. Οι Αργεντινοί πίστευαν πως θα κέρδιζαν το παγκόσμιο κύπελλο. Στο δεύτερο ημίχρονο η Ουρουγουάη επανήλθε και έβαλε 3 γκολ. Το πρώτο παγκόσμιο κύπελλο ήταν δικό τους. Ο ενθουσιασμός τους συνεπήρε όλους. Άντρες, γυναίκες και παιδιά ξεχύθηκαν στους δρόμους έξω από το στάδιο. Όλη τη νύχτα γιόρταζαν τη νίκη. Την Ουρουγουανή υπερηφάνεια και το εθνικό φρόνημα ενίσχυσαν οι επόμενες γενιές. Δεν ήταν πλέον περίεργο το ότι άλλες κυβερνήσεις ξεκίνησαν συστηματικές προσπάθειες ώστε να νιώσουν την ίδια μαγεία από τα αθλήματα και αυτοί. Η Σοβιετική Ρωσία δεν μετήχε στους Ολυμπιακούς Αγώνες και στα διεθνή αθλήματα. Όμως ο Στάλιν χρησιμοποίησε την άθληση ως προπαγάνδα για να επηρεάσει τη Σοβιετική Ένωση.
Οι αθλητές θα ενέπαιναν τη νέα σοσιαλιστική κοινωνία και θα βοηθούσαν να ενώσουν τις απομακρυσμένες διάσπαρτες δημοκρατίες. Στη φασιστική Ιταλία ο Μπενίτο Μουσολίνι ξόδεψε χρήματα του κράτους για να ενισχύσει τα αθλήματα και έκανε τις εθνικές του ομάδες όπλο εξωτερικής πολιτικής. Οι ποδοσφαιριστές του έδωσαν τα αποτελέσματα που ανέμενε, καθώς κέρδισαν τα επόμενα 2 παγκόσμια κύπελα που διοργανώθηκαν μετά το Μοντεβιδέο. Όμως κανείς δεν μπορούσε να εκμεταλλευτεί τις πολιτικές δυνατότητες των αθλημάτων καλύτερα από τον Αδόλφο Χίτλερ. Έγραψε στο Mein Kampf: «Δώστε στο γερμανικό λαό 6 εκατομμύρια σώματα, τέλεια προπονημένα, και σε λιγότερο από 2 χρόνια θα έχουμε δημιουργήσει ένα στρατό». Ο Γερμανός αθλητής που τράβηξε περισσότερο την προσοχή του κόσμου ήταν ο παλαιστής βαρέων βαρών Μαξ Σμέλινγκ. Αρχικά ο Σμέλινγκ δεν έδειξε κανένα πολιτικό ενδιαφέρον. Και οι Ναζί παραπονέθηκαν πως εξευτέλισε τη Λευκή Φυλή όταν συμφώνησε να παλέψει με τον 22χρονο Τζο Λιούις, τον μαύρο βομβαρδιστή, τον καλύτερο Αμερικανό παλαιστή. Ο Τζο Λούις πέρασε πολλά για να υπερνικήσει τις ρατσιστικές διακρίσεις στο αμερικανικό box. Μέχρι το 1936 είχε νικήσει κάθε άξιο αντίπαλο εκτός από τον Σμέλινγκ. Είχε πολύ μεγάλες ικανότητες, ήταν εντυπωσιακός. Μία ομάδα ανθρώπων είχαν εναποθέσει τις ελπίδες τους πάνω του. Πιστεύω πως η πρώτη σκέψη σας και το ειλικρινές αίσθημα της καρδιάς σας είναι ανεξαρτήτου φυλής, πίστης και χρώματος. Ας πούμε όλοι και το εννοούμε πως ήθελε να κερδίσει ο καλύτερος. Η πρόθεση του αγώνα μεταξύ Λιούις και Σμέλινγκ κινήθηκε πέρα από το box. Και είναι στο κέντρο της παλέστρας. Ο Σμέλινγκ απομακρύνεται προσεκτικά περιμένοντας κάτι που θέλει. Και ο Σμέλινγκ επιτίθεται. Και ο Σμέλινγκ χτυπάει το σαγόνι του Λούις. Και ο Λούις κουνάει το κεφάλι του. Ο Σμέλινγκ έριξε το Λούις. Ο Τζο Λούις είναι κάτω. Στους 12 γύρους που διήρκησε ο αγώνας, ο Τζο χτυπήθηκε με 60 δεξιά χτυπήματα. Ο Λούις είναι κάτω, ο Λούις είναι κάτω, κρατιέται από το σκηνή. Ο αγώνας τελείωσε. Ο αγώνας τελείωσε και ο Σμέλινγκ είναι ο νικητής. Ήταν μια από τις πιο άσχημες μέρες της χώρας που είχα ζήσει. Ήταν σαν να είχε πεθάνει ένας σπουδαίος πρόεδρος. Ο κόσμος δεν μπορούσε να το πιστέψει. Απλά δεν μπορούσε να το πιστέψει. Ο Μαξ Σμέλινγκ επέστρεψε στη Γερμανία θριαμβευτικά. Ο Μαξ Σμέλινγκ καλωσορίζεται από όλο το γερμανικό λαό. Οι Ναζί τώρα τον αγκαλιάζουν σαν ανηρικός τους. Η εμφάνιση ενός νέου Γερμανού ήρωα ήρθε σαν καλός ιονός για τους Ναζί. Αυτό που ακολούθησε ήταν πολύ πιο σκόπιμο. Το καλοκαίρι του 1936 οι αθλητές από όλο τον κόσμο συγκεντρώθηκαν στη Γερμανία για τους 11ους Ολυμπιακούς Αγώνες του Βερολίνου. Ήταν πολύ διαφορετική από την αφέλεια του Λονδίνου 30 χρόνια πριν. Οι αθλητές θα λάμβαναν μέρος στο καλύτερα σχεδιασμένο προπαγανδιστικό γεγονός του αιώνα. Ο Ρόμπερτ Μίτσελ ήταν μέλος της αγγλικής ομάδας πόλο.
Βγαίναμε στο Ολυμπιακό χωριό, το οποίο ήταν υπέροχο μέσα στο δάσος, και όλοι ήμασταν εντυπωσιασμένοι από αυτό που βλέπαμε. Προσπαθούσαμε να μην το δείχνουμε στους Γερμανούς, αλλά ήμασταν εντυπωσιασμένοι. Η 18χρονη Αμερικανίδα δρομέας Έλεν Στίβενς ήταν κόρη αγρότη. Ήταν συγκλονιστικό να φεύγεις από την Αμερική και ιδιαίτερα την εποχή της οικονομικής κρίσης και να πηγαίνεις στη Γερμανία και να βλέπεις πως περνούσαν αρκετά καλά και πως ήταν ένα αστυνομικό κράτος. Παντού υπήρχαν στρατεύματα. Γερμανοί πρωταθλητές επιδείκνυαν το ταλέντο τους, αλλά πάρα απ' όλα οι μπρατσαράδες του στρατού με πλήρη εξάρτηση και ατσάλινα κράτη. Είναι επιδρομή ή είναι ένας πεζοναύτης? Η τελετή έναρξης ήταν ένα προσεκτικά σκηνοθετημένο θέαμα που έδινε την Ολυμπιακή μαγεία στο Τρίτο Ράιχ. Έξω η Δάδα έφτανε στο τέλος της διαδρομής της από την Ελλάδα. Η άφιξή της θα ήταν το αποκορύφωμα. Ο 20χρονος Φριτς Σίλγκεν είχε επιλεχθεί να μεταφέρει τη φλόγα στο τελικό τμήμα μέσα στο στάδιο. Ο Σίλγκεν θα είναι το ζωντανό σύμβολο του Ολυμπιακού ιδεώδους, καθώς ταυτόχρονα και της άριας φυλής. Τα ξανθά μαλλιά και τα γαλάζια μάτια φαίνεται πως τον βοήθησαν να αναλάβει αυτόν τον ρόλο. Όλα έγιναν για να κάνει όλη τη γιορτή πιο εντυπωσιακή. Την εποχή του 1936 δεν επιλέχθηκα μόνο για τον τρόπο που έτρεχα. Το 1936 ήταν αναμφίβολα μια ευκαιρία για φιγούρα. Επίσης και για το τι κρυβόταν από πίσω. Ο ενοποιημένος υποτίθεται τρόπος σκέψης. Πιστεύω πως λίγοι αθλητές το γνώριζαν αυτό. Για τους Γερμανούς ηγέτες κάθε μετάλλιο βοηθούσε στο να δικαιολογήσουν την επένδυση που έκαναν και να φέρουν τον καθοσπρεπισμό. Οι Γερμανοί αθλητές ήταν στρατιώτες της μάχης της προπαγάνδας. Ο εθνικισμός κυριαρχούσε τόσο στον αέρα όσο και στο νερό. Όσον αφορά το πόλο, όταν ξεκινούσαμε ένα παιχνίδι, κάποιες συγκεκριμένες χώρες έμπαιναν στη σειρά, ιδίως όταν ήταν εκεί ο Χίτλερ. Έμπαιναν σε σειρά μπροστά του και έδιναν τον ναζιστικό χαιρετισμό μέσα στο νερό. Η βρετανική ομάδα πόλο δεν ήταν μεγάλη απειλή στο ναζιστικό σενάριο. Όμως οι μαύροι αθλητές από τις ΗΠΑ ήταν και κυριαρχούσαν τόσο στα γήπεδα όσο και στο στίβο. Ο Τζέσι Όουενς βγήκε πρώτος κερδίζοντας 4 χρυσά μετάλλια. Ο ανταγωνισμός ήταν μεγάλος και χαιρόμαστε που βγήκαμε πρώτοι. Σας ευχαριστούμε πολύ. Για τους Ναζί ήταν δύσκολο να δεχτούν την επιτυχία των μαύρων αθλητών. Η παράληψη του Χίτλερ να συγχαρεί τον Όουενς συζητήθηκε πολύ στην Αμερική. Όμως η νίκη μιας λευκής Αμερικανίδας αντιμετωπίστηκε πολύ διαφορετικά.
Στους τελικούς των 100 μέτρων των γυναικών, μια γρήγορη ματιά στην Αμερικανίδα Έλεν Στίβενς, η οποία βελτίωσε την ταχύτητά της κυνηγώντας λαγούς σε μια φάρμα στο Μιζούρι. Και εδώ τη βλέπετε να πετάει κάνοντας παγκόσμιο ρεκόρ 11,5 δευτερόλεπτα, καθώς οι πιο περήφανοι Ολυμπιακοί κύκλοι χαιρετούν άλλο ένα μέλος των χρυσών Ολυμπιονικών. Έπειτα από την νίκη της Αμερικανίδας, ο Χίτλερ την κάλεσε στο θεωρείο του. Πίστευα πως ο Χίτλερ θα με πυροβολούσε, γιατί είδα μερικούς από αυτούς τους φασίστες να έρχονται εδώ και να δοκιμάζουν τα πιστόλια τους, βάζοντάς τα ξανά στη θήκη τους. Παρέλασαν γύρω από το δωμάτιο και έπειτα μπήκε ο Χίτλερ, συνοδευόμενος από έναν διερμηνέα, και έκανε ένα σαχλό χαιρετισμό. Εγώ δεν απάντησα. Του έδωσα μια χρυσή χειραψία από το Μιζούρι και ήταν τόσο σφιχτή που την παρερμήνευσε. Αμέσως άρχισε να μ' αγκαλιάζει και να με σφίγγει και να κοιτάει αν είμαι αληθινή. Και με ρώτησε τι θα έλεγα αν περνούσαμε μαζί το Σαββατοκύριακο στην Berger's Garden, όπου ήταν το καταφύγιό του στο βουνό. Η Έλεν Στίβενς αρνήθηκε την πρόσκληση. Τότε μου ευχήθηκε καλή τύχη, με ξανααγκάλιασε, με έσφιξε και έφυγε. Ο Χίτλερ εντυπωσίασε τον κόσμο. Ανέμειξε επιτυχώς τα ιδανικά του εθνικού σοσιαλισμού με το Ολυμπιακό ιδεώδες. Η Γερμανία προσωρινά τουλάχιστον λουφάζει στην πετυχημένη δόξα. Καθώς τελείωναν οι Ολυμπιακοί Αγώνες του 1936, ήταν δύσκολο να αντισταθεί στη δύναμη της διαχείρισης του θεσμού. Τα φώτα έσβησαν, καθώς επίσης και η Ολυμπιακή φλόγα. Τότε επικράτησε απόλυτη ησυχία και απόλυτο σκοτάδι, και ήταν πραγματικά το πιο εντυπωσιακό. Και τότε άρχισαν να φωνάζουν «Χάιλ». Και όταν εκατοντάδες χιλιάδες κόσμου άρχισαν να φωνάζουν «Χάιλ», έβαλα τα χέρια μου στις τσέπες για να αποτρέψω τον εαυτό μου από την ύπνωση να κάνω το ίδιο. Ήταν απόλυτη ύπνωση. Δύο χρόνια μετά, ο Τζο Λιούις και ο Μαξ Μέλινγκ πρόκειται να ξαναμπούν κι άλλη μία φορά στην παλέστρα. Όλα όσα καθόρισαν τον αθλητισμό του 20ου αιώνα, διαφήμιση, χρήματα, εθνικισμός και προπαγάνδα, συγκεντρώθηκαν όλα μαζί σε έναν και μόνο αγώνα. Το στέμμα της πάλης βαρέων βαρών διακυβεύεται. Και ο Τζο Λιούις έχει μια ευκαιρία να λυτρωθεί από τη μοναδική του αποτυχία στην επαγγελματική του καριέρα. Πέρα από την παλέστρα, τα συμφέροντα είναι πολύ μεγαλύτερα. Ο Χίτλερ έχει χαράξει το δρόμο για πόλεμο με την Ευρώπη. Για πολλούς, ο Σμέλινγκ θεωρείται σύμβολο της ναζιστικής επίθεσης. Για τους οπαδούς της Ηνωμένες Πολιτείες μετράει τώρα ότι ο Λούις είναι Αμερικάνος και όχι ότι είναι μαύρος. Ήταν ένα πρωτόγνωρο και μεγάλο συναίσθημα. Εκπροσωπούσε όλη την Αμερική. Όλη την Αμερική. Τον Ιούνιο του 1938, εκατομμύρια άνθρωποι στην Αμερική και στην Ευρώπη καθυλώνονται από το δράμα που εξελίσσεται στη Νέα Υόρκη. Κυρίες και κύριοι, είναι το μεγαλύτερο θέαμα σε όλη τη γη. Ο Τζο Λούις, ο παγκόσμιος πρωταθλητής βαρέων βαρών, εναντίον του Μαξ Σμέλινγκ, παλαιστή της Γερμανίας. Απευθείας από το στάδιο της Νέας Υόρκης, σχολιαστές η Γκλεν Μακκάρθι και ο Εντ Φέργκισον. Το στάδιο είναι γεμάτο. Δεν υπάρχει ούτε μία κενή θέση και είμαστε έτοιμοι να ακούσουμε το καμπανάκι. Και ξεκινάμε. Ο Τζο Λούις είναι στο κέντρο του ριγκ και ο Μαξ κινείται απότομα και χτυπάει τον Τζο Λούις με το αριστερό στο πηγούνι. Και οι δύο επιτίθενται καθώς κρατιούνται και ο Λούις αστοχεί με ένα αριστερό χτύπημα. Δεξί στο σαγόνι, δεξί στο σώμα και δεξί κροσέ. Αριστερό στο κεφάλι, δεξί. Ο Σμέλινγκ πέφτει κάτω, αλλά στερεώνεται στα πόδια του. Ο Τζο παρακολουθεί προσεκτικά. Ο Λούις τον σκουντάει. Δεξί στο σώμα και αριστερό στο σαγόνι και ο Σμέλινγκ είναι κάτω.
5, 6, 7, 8 και ο αγώνας τελειώνει με νοκάουτ. Ο Μαξ Μέλινγκ χάνει στον πρώτο γύρο για πρώτη φορά σε παγκόσμιο πρωτάθλημα. Ο Λούις κέρδισε μια συμβολική νίκη. Όμως υπήρχαν περισσότερα στοιχεία για τον νέο ρόλο των αθλημάτων όταν δύο παλαιστές έρχονται να πάρουν μέρος στο επόμενο τμήμα. Όταν ξεκίνησε ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος, η Αμερικανική κυβέρνηση εκμεταλλεύεται στο έπακρο την ακολουθία του Λουίς για το σκοπό του πολέμου. Αυτός ο γεροδεμένος νεαρός νέγρος είναι ο βαρέο παγκόσμιος πρωταθλητής Τζο Λούις. Το αγόρι που νίκησε τον Μαξ Μέλινγκ. Ο στρατός χρησιμοποιεί αυτό το μαχητικό πνεύμα και ο Τζο Λούις είναι τώρα δεκανέας του ιππικού κάπου στη Δύση. Οι γερμανικές ειδήσεις χρησιμοποίησαν το Μαξ Μέλινγκ παρομοίως. Ο Μαξ Μέλινγκ, ο πιο δημοφιλής Γερμανός παλαιστής και πρώην παγκόσμιος πρωταθλητής, παρουσιάστηκε εθελοντικά στο σώμα αλεξιπτωτιστών. Στέκεται με τους νεαρούς συντρόφους του που εκπαιδεύονται ως αλεξιπτωτιστές. Καθ' όλη τη διάρκεια ο πόλεμος παρήχε όλες τις αντιπαραθέσεις και τις τραγωδίες της αληθινής ζωής. Όμως τα αθλήματα τώρα έχουν ριζώσει πραγματικά στις ζωές των απλών ανθρώπων σε όλο τον κόσμο. Μετά τον πόλεμο θα γίνει μεγαλύτερη εκμετάλλευση και εμπορευματοποίηση. Όμως θα συνεχίσουν να παρέχουν την αίσθηση της ταυτότητας και της συναισθηματικής απελευθέρωσης. Ο αθλητισμός έγινε ένα από τα μεγαλύτερα πάθη του αιώνα. Αφήγηση Ντίνο Σούτης, Λίλη Μελεμέ. Τεχνική επεξεργασία Στούντιο Τρίτον.